Πάλι μου ήρθες εδώ με τον καφέ. Δεν Ναι. πειράζει. Τι να κάνω, αφού Είχαμε πάλι. η μόνη έξοδός μου πλέον είσαι εσύ. Εσύ όταν άνοιξες στην Αγγελάκη Καλά, το ναι. 92, εγώ πήγαινα σχολείο ρε παιδί μου ακόμα και περνούσα το λεωφορείο απ' έξω κάθε μέρα και είχε το Smashing Pumpkins το Siamese Dream, το δίσκο. Ναι, Τον ναι. έχει στη βιτρίνα. Το βλέπω, λέω, οκ, το έχει αυτό, θα πάω να το πάρω. Δεν θυμάμαι. αυτό. Ταλαιπώρησες 3 εβδομάδες, ρε φίλε. Ακόμα το θυμάμαι αυτό. Γιατί δεν το έδινε. Γιατί δεν το είχε, είχε ένα στη βιτρίνα και δεν ήθελε να το δώσει εκείνο, γιατί ήταν τη Ναι, βιτρίνα ναι, και ναι. ήθελε να κάνει τη μόστρα σου μόλι άνοιξε. Είναι όλο πιθανό, ναι. Τελικά το πήρες. Τον πήρα, ναι, τον έχω Το έχεις. Α, το έχεις. Θες να το φέρω πίσω. Ναι, και δεν το φέρνεις. Δεκαετία 70, με 10 χρονών, 8-10 χρονών, με συναρπάζουν τα μουσικά θέματα από τις τότε ξένες τηλεοπτικές σειρές στα 2 τότε κανάλια που υπήρχαν στην ελληνική τηλεόραση, τόσο που να αρχίσουν να τα ηχογραφώ σε μονοφωνικό κασετόφωνο. Αυτό ήταν νομίζω και το φυτίλι, η σπορά να με τραβήξει η διαφορετική μουσική πέρα από αυτά που ακούγαν οι γονείς μου, δημοτικά, λαϊκά. Και φτάνουμε στο σημείο πάλι και νεαρός, δημοτικός, αρχές γυμνασίου, που είδα τους πάλι στην κρατική τηλεόραση τότε, τους Kraftwerk, και να μου δοθεί η μεγάλη σφαλιάρα στο να αρχίσω να αγοράζω δίσκους. Ένας δίσκος, ο πρώτος δίσκος έφερε τον δεύτερο δίσκο, ο δεύτερος τον τρίτο δίσκο, και βρίσκομαι κάπου σε πολύ νεαρή ηλικία να έχω μια ποσότητα δίσκων γύρω στους 10-20 δίσκους, το οποίο έκανε διάφορους φίλους να με φωνάζουν σε πάρτι, να παίζω μουσική. Με τους 10-20 δίσκους. Μπορούμε να το πούμε ένα άτυπο DJ Λύκη. Πλησίαζε το τέλος της τρίτης λυκείου, που έπρεπε να δώσω πιο πολύ βάρος στη μελέτη για τις Πανελλήνιες, αλλά μου ήρθε και μια πρόταση τότε για το ερχόμενο καλοκαίρι του 1984, που μόλις θα τέλειωνα το σχολείο, το Λύκειο, για επαγγελματικό DJ Λύκη. Μια επαγγελματική πρόταση με μισθό, με διατροφή στη Χαλκιδική. Το οποίο τώρα πώς θα το πάρει ο κόσμος, πήγαν να με δοκιμάσουν ενώ ήταν παραμονές των Πανελλήνιων και είπα, δεν θα το ξεχάσω, δεν ξέρω τι με αυτό, στους γονείς μου ότι πάω να διαβάσω ένα φίλο μου, και εγώ πήγα στην Καψόχώρα της Χαλκιδικής να με δοκιμάσουν, ενώ υποτίθεται ότι ήμουν κάπου και μελετούσα. Συνέχισα, πέρασα από διάφορα γνωστά σημεία της πόλης, πάντα στο πόστο του DJ, ώσπου στο μπαρ καφέ Ηχοδρόμιο, θυμάμαι καλά, το οποίο άλλαξε χέρια στην πορεία που ενώ ήμουν DJ μου, το παλικάρι που ανέλαβε μου έδωσε το ελευκό να παίξω ό,τι θέλω, και με αποτέλεσμα να πάει καταπληκτικά αυτή η ελευθερία που μου έδωσε να εκφραστώ σαν DJ. Εκεί γνώρισα και την Μαρία, η οποία είναι η τωρινή μου σύζυγος. Αυτά συνέβησαν πριν 35 χρόνια. Όλα πήγαιναν φοβερές βραδιές. Έλα να πω, η Μαρία έθεσε το βέτο και την επιθυμία, αν θες να μείνουμε μαζί, εγώ με DJ δεν μένω. Και έπρεπε να βρω να γίνει κάτι άλλο. Και έτσι φτάνουμε στο 1992 με την απόφαση να ξεκινήσω δισκοπωλείο, που ένα συγκεκριμένο τύπο δισκοπωλείου που έλειπε από τη Θεσσαλονίκη. Η θετική τροπή των πραγμάτων με έδωσε έναν άξο και χώρο, πήγα σε μεγαλύτερο μαγαζί. Αυτό έγινε τον Δεκέμβριο του 1997, πολλή δουλειά στο μαγαζί, ήρθαν και τα παιδιά, να είναι καλά όλοι μου, πολλοί φίλοι, πελάτες φίλοι, οι οποίοι από πελάτες πραγματικά γίνανε αληθινοί φίλοι, οι οποίοι να είναι καλά και βοήθησαν, και αυτό χάρη στην τρέλα τους, και μια παρόμοια τρέλα που είχαν και αυτοί, γιατί βοηθούσαν αμυστοί. Η υποχρέωση είναι τότε με τα παιδιά που ήρθε η Στέλλα και μετά η Ευγενία που κρατούσατε χωρίς να ξέρετε ταμιακή και με αυτά, αλλά εντάξει. Εντάξει, και πιο παλιά το κάναμε εσύ. Και στο παλιό το μαγαζί το κάναμε και στο πιο παλιό το μαγαζί το κάναμε. Εντάξει, μας άφηνες εκεί πέρα και ό,τι βρίσκαμε. Κόβαμε στον παλιότερο υπολογιστή αποδείξεις με εκείνο το τεράστιο.
Το φαντάζαμε πρόγραμμα για να παίζεις παιχνίδια. Ναι. Οπότε ναι, μας άφησε στο ταμείο και εμείς το διώχναμε τον κόσμο. Μπαίνανε μέσα και τους χλεβάζαμε, τους κοροϊδεύαμε, ήμασταν τέτοιοι άνθρωποι. Είχανε, ναι, και εγώ αυτά δεν τα χαμπάριαζα. Εσύ έλειπες, ναι. Και λέω, μας άφηνες. λέει, σας ντρεπόμουν, ποια ήταν τώρα, δεν θυμάμαι μια κοπέλα. Λέει, μπορεί να τη θυμάσαι. Εντάξει, πολλοί άνθρωποι μπήκανε, πολλούς γνωρίσαμε, πολλούς. Σας ντρεπόμασταν εκεί πέρα, σας ντρεπόμασταν. Εντάξει, κακό σας, εσείς χάνατε. Εντάξει, δεν ήμασταν και πιο βολικοί άνθρωποι. Έμπαινε μέσα κάποιος στο μαγαζί και 5-6 ανθρώπους να φωνάζουν, να κοροϊδεύουν ένα στον άλλο. Για την μπάλα, μιλούσατε εσείς, εκεί σάλτανα εγώ. Α, δεν με την εφημερίδα που ερχόταν. Κάθε Δευτέρα με την μπάλα που εγώ δεν είναι εμετός. Αλλά μετά αρχίζει η κατηφόρα, δυστυχώς, με πρώτο παράγοντα την τεχνολογία, τα MP3. Σηματοδοτεί την κατιούσα του μαγαζιού, της εμπορικής πορείας του μαγαζιού, του noise, ένα γεγονός που με έφερε στο μυαλό πάλι το DJ Leaky, γύρω στο 12 θυμάμαι καλά, μου γίνεται πρόταση, σοβαρή πρόταση επαγγελματική για μια βραδιά, για guest DJing στα Γιάννενα. Το οποίο και πήγα και πήγε πάρα πολύ καλά. Και επαναλήφθηκε και για δεύτερη φορά και για τρίτη φορά και για τέταρτη φορά, πάντα στα Γιάννενα. Και στη Θεσσαλονίκη τίποτα. Να είναι καλό ο Γρηγόρης Κορδελάς, μου έκανε μετά από πάρα πολύ καιρό πρόταση για DJing στη Θεσσαλονίκη, να συμμετέχω σε βραδιά με το team του, ώσπου μέσα από αυτές τα guest DJing που γίνανε στο Γιαπί, μου έγινε πρόταση από την διεύθυνση του Bar Club Γιαπί να μου δοθεί μια μέρα δικιά μου. Χρόνια θα κάνω ένα ραδιόφωνο δικό μου, ιντερνετικό ραδιόφωνο δικό μου σε αυτόν τον χώρο και να δούμε πώς θα πάει. Εδώ είμαι. Σήμερα έχω γενέθλια και θα πάω να παίξω στο Γιαπί, αλλά δεν θα παίξω στο Γιαπί επειδή έχω γενέθλια. Τι χάνει να έχω γενέθλια. Κλείνω το 58 μου, αισίως. Θα συνεχίσω όσο αρέσει και στον κόσμο βέβαια. Δεν ξέρω βέβαια για πόσο, γιατί η αλήθεια είναι ότι είμαι και κάποιες ηλικίες, πάντα βέβαια με δίσκους. Κάποτε να παιχτούν αυτά και κάποιος να τα ακούσει. Εδώ είμαι και θα είμαι.